πρωτάθλημα των εφήβων της Ένωσης Πειραιά για τη περίοδο 2013-2014 μόλις τελείωσε. Ο Ιωνικός μας στη δεύτερη θέση. Μαζί μας έχουμε τον coach της ομάδας, τον Λευτέρη του Βασιλιάδη, και τους συνεργάτες, τον Νίκο τον Χατζάκη και τον Παναγιώτη του Μουκαία. Coach, τη γνώμη σου. Πώς είδες το πρωτάθλημα? Ήταν πολύ όμορφη χρονιά. Τα παιδιά ήταν πάρα πολύ καλοί. Οι συνεργάτες δουλέψαν πάρα πολύ σωστά. Αυτό είναι αποτέλεσμα κοινής προσπάθειας. Θεωρώ ότι είναι τιμή μας στη δεύτερη θέση. Αλλά βέβαια να μην είμαστε τόσο ανταγωνιστικοί στα παιδιά, γιατί εμείς προσπαθούμε να βγάλουμε επένδυση για τη μεγάλη ομάδα. Δεν μας ενδιαφέρουν τα αποτελέσματα. Κανένας προπονητής δεν θέλει να χάνει, αλλά το θέμα είναι να μπορούμε να βοηθήσουμε το σύλλογο και να βγάσουμε και παιδιά μέσα από την Νίκαια, που είναι πραγματικά ιωνικοί, και όσο να είναι ζουν το σύλλογο κάποτε από διαφορετικές συνθήκες. Αυτό, τίποτα άλλο. Εντάξει, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από τα παιδιά και από τους συνεργάτες και από τη διοίκηση. Αυτό, τίποτα, δεν έχω άλλο να πω. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Παρ' όλα αυτά, ναι, ξέρουμε ότι η ομάδα έχει πάρει πρωταθλήματα. Αυτά συμβαίνουν. Ο Ιωνικός είναι πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Είναι family του Ολυμπιακού, είναι family του Παναθηναϊκού, family της ΑΕΚ. Είμαστε μόνο ποδόσφαιρο, έχουμε μπάσκετ, έχουμε βόλεϊ, έχουμε επιτυχίες, έχουμε βγάλει αθλητές. Είμαστε πολύ μεγάλη κοινωνική ομάδα εδώ πέρα. Και θεωρώ ότι εντάξει, τα τρόπια έρχονται για αυτό το λόγο, γιατί είμαστε πάρα πολύ μεγάλη ομάδα. Αλλά σας είπα και πάλι, δεν το κοιτάμε ανταγωνιστικά, το κοιτάμε να προσπαθούμε να βγάλουμε κάποιους ποδοσφαιριστές για τη μεγάλη ομάδα και θα είναι τιμή μας να βγουν κάτω από τις οδηγίες εμένα και συνεργατών μου. Νίκο, ο coach είπε λοιπόν ότι έχουμε ακαδημαϊκό χαρακτήρα στην ουσία. Πόσο δύσκολο να δουλέψεις με παιδιά? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ο Λευτέρης ειδικά έχει ξεκινήσει εδώ και χρόνια και κάνει μια καλή δουλειά στο Ιωνικό. Θέλω να ευχαριστήσω τον Λευτέρη, τη διοίκηση που με φέρανε στην οικογένεια του Ιωνικού. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ στα παιδιά για τη μεγάλη προσπάθεια που καταλάβανε και φτάσαμε στη δεύτερη θέση σε όλο τον Πειραιά. Παναγιώτη, εσύ πόσα χρόνια είσαι στην ομάδα? Εγώ έχω τώρα, ξεκίνησα ένα χρόνο. Άρα είσαι φρέσκος. Εγώ είναι τιμή μου βέβαια να συνεργάζομαι για αυτό το σύλλογο και με τον κύριο Βασιλιάδη και με τον Νίκο. Κάνουμε πολύ καλή δουλειά. Έχω ξαναπεί ότι έχουμε όλα τα χέγγια, με παιδιά. Η Νίκαια και η Νεάπολη έχει πολλά ταλέντα και σε αυτόν τον δρόμο βαδίζουμε. Και η διοίκηση βοηθάει στο να έχουμε τον εξοπλισμό, να κάνουμε το αναπαραίτητο εξοπλισμό για να πάμε μπροστά. Από εκεί και πέρα, όπως είπε και ο coach, δεν μετράει το αποτέλεσμα. Μετράει και αυτό βέβαια, αλλά δεν μετράει αποκλειστικά αυτό. Μετράει να βγάλουμε αθλητές και πολίτες σωστούς για το μέλλον. Και ο Ιωνικός έχει αυτά τα χέρια να το κάνει. Έτσι, όπως ξέρουμε πολύ καλά, ναι, αυτό είναι ο ρόλος του Ιωνικού στις ακαδημίες, όπως είπε και ο coach, σε όλα τα αθλήματα. Εσείς και προπονητής αιματοφυλάκων. Ναι, είναι προπονητής αιματοφυλάκων. Βέβαια, εσύ έχεις ακολουθήσει ένα βαρύ όνομα, ξέρουμε, έτσι. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι πλέον ο χώρος του ποδοσφαίρου? Δηλαδή, είναι δύσκολο να το δεις επαγγελματικά. Ξέρουμε όλοι υπάρχει κρίση, όχι μόνο στην κοινωνία μας. Κρίση αξιών υπάρχει. Πάνω απ' όλα υπάρχει κρίση αξιών και ακολουθάει και το ποδόσφαιρο. Τώρα εντάξει, το ποδόσφαιρο μόνο και μόνο η μείωση των επαγγελματικών κατηγοριών τα λέει όλα. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, εμείς στο τμήμα των ακαδημιών, ούτως ή άλλως, πάνω απ' όλα, ο σκοπός μας είναι να βγάλουμε αθλητές στον ελληνικό και την αντρική ομάδα και αυριανούς πολίτες σωστούς. Γιατί πάνω απ' όλα το ποδόσφαιρο είναι ένας χώρος, τρόπος να εκφράσουμε την ευγενία άμυλα. Αυτό. Από εκεί και πέρα, στον ελληνικό μπορούμε βέβαια επειδή ο ελληνικός δεν έχει, ας πούμε, την οικονομική μεγάλη δυνατότητα όπως οι μεγάλοι σύλλογοι της Ελλάδας να βασιστούν σε ξένους, σε μεταγραφές, εμείς είμαστε για αυτό το λόγο εδώ, γιατί έχουμε πολλά παιδιά και μπορούμε να τα προωθήσουμε για την πρώτη μέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που το παλεύετε και που τιμάτε το αστέρι του Ιωνικού μας. Να είστε καλά.